Έκρηξη ηφαιστείου στην Ισλανδία, 16 Ιουλίου 2025. Σήμερα τα ξημερώματα στις 3:55 τοπική ώρα σημειώθηκε νέα ηφαιστειακή έκρηξη στη Χερσόνησο Ρέκιανες, στην Ισλανδία. Πρόκειται για μια σχετική αναμενόμενη έκρηξη, καθώς η περιοχή παρουσιάζει έντονη σεισμική και ηφαιστειακή δραστηριότητα τα τελευταία 5 χρόνια περίπου. Την περιμέναμε για το φθινόπωρο, βέβαια, την έκρηξη. Τι πρέπει να γνωρίζετε. Η έκρηξη είναι τοπική. Δεν επηρεάζει την καθημερινότητα στην πόλη του Ρέικιαβικ ή άλλες περιοχές που επισκέπτεστε συνήθως σαν ταξιδιώτες. Το αεροδρόμιο του Κέπλαβικ λειτουργεί κανονικά και δεν έχει επηρεαστεί η εναέρια κυκλοφορία. Οπότε σας παρακαλώ, μην πάτε για πεζοπορία στην περιοχή, καθώς δεν επιτρέπεται. Ο μόνος τρόπος να δείτε την έκρηξη είναι από το αεροπλάνο, όπως ερχόσαστε ή φεύγετε από την Ισλανδία, στον δρόμο του αεροδρομίου επίσης φαίνεται από απόσταση και από τον φάρο Γκρότα του Ρέικιαβικ. Αλλά θα ξεκινήσουν σίγουρα εκδρομές με ελικόπτερο για ποιον έχει τα λεφτά. Το μόνο πράγμα που επηρεάζεται είναι η Blue Lagoon, η οποία είναι κλειστή αυτή τη στιγμή, αλλά θα ανοίξει σίγουρα τις επόμενες μέρες. Είχαμε 11 εκρήξεις τα τελευταία 4 χρόνια, οπότε δεν είναι κάτι να ανησυχείτε. Αν βρίσκεστε στην Ισλανδία, σκοπεύετε να ταξιδέψετε σύντομα, η ζωή συνεχίζεται κανονικά και η φύση απλώς μας θυμίζει πόσο εντυπωσιακή και ζωντανή είναι αυτή η χώρα. Για οποιοδήποτε ερώτηση, είμαι εδώ. Φιλιά από Ισλανδία!